Ο Ιωάννης Πρίγκος, ξενιτεμένος Έλληνας έμπορος, σκέφτεται προεπαναστατικά με πίκρα τη ζωή των συμπατριωτών του. «Φθάνει, Θεέ μου, η οργή σου, μακροθύμησον. Ακόμη δε σώνθηκαν οι αμαρτίες να μας ελευθερώσεις, Θεέ μου. Επαραοργήσαμε την καλοκαγαθίαν σου και δια τούτο μας έβαλε σε υποταγή του αγρίου θηρίου, του ασεβούς αγαρινού. Θεέ μου, νεύσον εις τας καρδίες των χριστιανών βασιλέων να αμμονιάσουν, να εξαθρακίσουν αυτών των αιμοβόρων λύκων. Θεέ μου, αφάνισέ τον, ας πάγει αυτή η οργή εκεί από όπου ήλθε. Ασήκωσε, Θεέ μου, έναν άλλον Αλέξανδρον, ως ποτέ εκείνος τους Πέρσας εδίωξε από την Ελλάδα, έτσι και αυτόν τον τύραννο να τον διώξει, να λάμψει πάλι η χριστιανοσύνη στους τόπους της Ελλάδος, καθώς και πρώτα».